Γεια σας παιδιά, σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Roblox με την φίλη μου την Άνθνη, που είναι και αυτή YouTuber. Αλλά σε αυτό δεν θα μπορούμε να μιλάμε δεν μπορείτε να την ακούτε, γιατί δεν μπορεί να μιλήσει, οπότε θα μιλάω από γράμματα, ναι. Λοιπόν, σήμερα σε αυτό το βιντεάκι θα κάνουμε gaming room. Εδώ πέρα κάτω από την πλατεία, όπως βλέπετε, κάτω εδώ πέρα θα κάνουμε ένα gaming room. Οπότε, αν θέλετε και part 2, πείτε το. Οκ. Πάμε. Για gaming room. Ας ξεκινήσουμε τώρα. Πρώτα, εδώ πέρα θα έχουμε το gaming χώρο. Ο gaming χώρο θα είναι εδώ πέρα. Δεν ξέρω άμα μπορούμε να βάλουμε, κλείσουμε και παίρνουμε εδώ αυτόν τον υπολογιστή. Εδώ έχουμε ρε φίλε. Ωραία, μπήκε. Όχι, δεν μπήκε καλά. Ρε φίλε, δεν μπαίνει μία ώρα. Ωραία, καλά μπήκε. Έκανα λίγο κάτι στο βίντεο γιατί δεν μπορούσα αλλιώς. Εδώ κάμερες. Το μεγάλο ηχείο. Τέλεια. Ωραία, τώρα θα τα κάνει η Ariane. Εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα, εδώ θα κοιμόμαστε. Εδώ. Θα πάρουμε μια σκηνή. Όχι, θα πάρουμε σκηνή, θα πάρουμε Πού είναι, εδώ πέρα. Ωραία. Εδώ και εδώ. Εδώ κοιμόμαστε. Και εδώ πάνω θα βάλουμε Μπορείτε να κάνει μια βλακεία. Λοιπόν, το διορθώσαμε το λάθος μας. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε πιο παναλντάκια. Με πρόλαβε. Θα βάλουμε και μια πολυθρόνα, έτσι. Και εδώ καλά είναι. Εντάξει, καλό είναι το μέρος. Ωραία. Να. Λοιπόν, είναι έτοιμο μάλλον. Εδώ πέρα θα κατασκοπεύουμε και κάποιους. Οπότε μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο και κάντε και ένα subscribe. Γιατί ναι, ευχαριστώ για τους παιδιά. Ευχαριστώ για τους 114 συγγραμμένους. Κανονικά 15 αλλά κάποιος διαγράφτηκε από γραμμένος. Οπότε για να δούμε, για ξανά κάποιος να μπει. Οπότε, καλό, οκ. RoomTube Gaming. Τώρα καθόμαστε. Και τώρα
ήρθε η ώρα να κατασκοπεύουμε άτομα. Ήρθε μάλλον. Οπότε πάμε. Οπα. Για να το κάνω όμως θα γίνουμε μικροί. Ή μπορεί και να μην το κάνουμε, δεν ξέρουμε ακόμη. Όποτε. Φαίνεται αυτό από κάτω, αλλά κανονικά φαίνεται από κάτω, αλλά εδώ δεν μπορεί να το δεις. Χαθεί. Φαίνεται από εδώ. Και εδώ πέρα είναι. Όχι. Ανάτι. Μπορεί δεν θα το κάνουμε οπότε. Οκ. Τελικά θα το κάνουμε. Οκ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το τέλος του βίντεο. Εντάξει, είναι λίγο μικρό, αλλά εντάξει, είναι λίγο μικρό, εντάξει, δεν πειράζει. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο, οπότε bye bye.